περιστέρι είναι πουλί και ζει σε όλο τον κόσμο. Ψίχουλα και σπόρες. Οι γονείς ταΐζουν τα μωρά τους με ένα ειδικό γάλα που κάνουν εκείνο. Να ζήσει παντού, σε πόλεις και χωριά. Κάνει φωλιές με μικρά κλαδάκια και γεννάει αυγά ή δύο ή τυλία. Ζουν σε ζευγάρια και έχουν το ίδιο τέρι μια ζωή. Μπορούν να μεταφέρουν μηνύματα. Να βρει το δρόμο για το σπίτι του από πολύ μακριά. Είναι σύμβολα ειρήνης. Πάει γρήγορα, μπορεί να φτάσει τα 80 χιλιόμετρα την ώρα. Συμβολίζει το Άγιο Πνεύμα.